Γεια σας! Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσω για κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλω την προσοχή σας. Εδώ και την μπλούζα αυτή την καταπληκτική που είναι ένα δικό μου φανταστικό σχέδιο το οποίο... Φαίνεται, ναι. Λοιπόν, τι λέγαμε? Ναι. Αποφάσισα να κάνω κάποια βίντεο και θα ξεκινήσω με ένα ωραιότατο βιβλιαράκι το οποίο το έχω πάρα πολύ καιρό. Λέγεται Οδηγός Επιβίωσης στον έρωτα και το σεξ. Έχω σημειώσει 2-3 έτσι που μου έχουν κάνει εντύπωση και θα ήθελα έτσι να τα μοιραστώ μαζί σας. Πώς να διαπιστώσετε, λέει, αν ο καλός σας είναι παντρεμένος. Σελίδα 16. Λοιπόν, παρατηρήστε τον παράμεσο του δεξιού χεριού. Μετά από ένα χρόνο περίπου, η βέρα αφήνει ένα σημάδι. Πιο ανοιχτόχρωμο στο δέρμα. Στη βάση του παράμεσου. Επίσης, επιμείνετε να κρατιέστε χέρι-χέρι όταν περπατάτε σε δημόσιο χώρο. Το οποίο προσωπικά δεν μου αρέσει ιδιαίτερα να πω. Εντάξει, αυτό είναι σχετικό. Αν ο καλός σας ενδιαφέρεται για σας και του αρέσετε, θα φέρει αντίρρηση σε αυτή τη μικρή συνηθισμένη εκδήλωση τρυφερότητας, εκτός αν φοβάται μήπως σας δει κάποιος μαζί. Ψάξτε το αυτοκίνητό του. Αναζητήστε ίχνη συζύγου, ρούχα καλλυντικά ή άλλες ενδείξεις για την ύπαρξη οικογένειας. Ζητήστε να γνωρίσετε κάποιους από τους φίλους του. Τέλος πάντων, καλό είναι να μην μπλέκουμε με τέτοια πραγματάκια, διότι δεν είναι κάτι ολοκληρωμένο και όμορφο. Τέλος πάντων, όπως θα ήταν μία καθαρή αληθινή σχέση. Άλλο. Οδηγίες επιβίωσης σε εστιατόρια και μπαρ. Πώς να επιβιώσετε αν έχετε υπερβολικά αέρια. Σελίδα 80. Πιείτε τσάι με μέντα. Απελευθερώστε τα αέρια όταν βρεθείτε μόνος. Σε έσχατη ανάγκη πηγαίνετε στο μπάνιο. Αν αισθάνεστε πρισμένος, αλλά δεν μπορείτε να αφήσετε αέρια, ανακουφιστείτε ως εξής. Γονατίστε στο πάτωμα, σκύψτε μπροστά και τεντώστε τα χέρια σας μπροστά. Κρατήστε τους γλουτούς σας ψηλά. Σχηματίζοντας ένα τρίγωνο με τον κορμό σας και το πάτωμα. Ναι. Η εικόνα ακριβώς είναι αυτή. Βλέπουμε. Αυτή είναι ακριβώς η θέση. Ακριβώς η θέση που πρέπει να καθίσεις για να απελευθερωθούν τα ενοχλητικά αέρια. Αλλά λέμε, αν σε περίπτωση που χρειαστεί, κάνεις και αυτό, δεν θα σκάσεις κιόλας. Όχι. Τι άλλο έχω σημειώσει εδώ? Πώς να προσποιηθείτε έναν οργασμό. 124. Γιατί προσπαθούμε να το καλύψουμε, εγώ δεν ξέρω. Άμα δεν το νιώσεις, δεν το ένιωσες. Δηλαδή, θα το κάνεις προσποιητά για να χαρεί ο άλλος ότι τι? Ότι είναι καλός. Εκτός αν βαριέσαι και θες να τελειώνει γρήγορα η φάση, έτσι το δικαιολογώ. Λέει εδώ, αρχίστε το ηχητικό και σωματικό σας κρεσέντο. Κατά τη διάρκεια της σεξουαλικής επαφής αρχίστε να μουγκρίζετε ηρωνικά και να κουνιέστε ρυθμικά.
Λοιπόν, μπορείτε να λέτε το όνομα του συντρόφου σας ξανά και ξανά. Αυτή είναι μια πολύ ωραία έτσι φωτογραφία και η οποία γράφει: οι οργασμοί συνοδεύονται συχνά από άναρθρες κραυγές και ακούσιες συσπάσεις των μειών, όπως τα δάχτυλα των χεριών που σφίγγουν τα σεντόνια ή τα δάχτυλα των ποδιών που διπλώνονται. Αυτό με τα πόδια δεν το έχω ακούσει κάπου, αλλά φαίνεται εδώ ολοκάθαρα. Κάπως έτσι λοιπόν πρέπει να είναι όταν θες να κάνεις αυτό εδώ. Αυτά λοιπόν τα πολύ ωραία και χρήσιμα, έχει πάρα πολλά άλλα, αλλά νομίζω ότι για σήμερα είμαστε εντάξει. Στο επόμενο βιντεάκι δεν ξέρω τι θα κάνω, τώρα μου ήρθε αυτό, ελπίζω να σας άρεσε, να τα ξαναπούμε και γεια σας!